Να ευχαριστήσω τον κύριο Στυλιανού για αυτά που είπε. Μας μίλησε γιατί φτάσαμε εδώ, για το πόσο χαμηλά είναι η ανταγωνιστικότητά μας, πώς πρέπει να είναι ο ρόλος του κράτους, πώς πρέπει να είναι ο ρόλος των επιχειρήσεων και βεβαίως ότι δεν μπορεί να γίνει rebranding αν δεν υπάρξουν δομικές αλλαγές στη λειτουργία του κράτους. Τον ευχαριστούμε πολύ για την τοποθέτησή του. Θα σας ζητούσα, αν το θέλετε, να κάνετε κάποιες ερωτήσεις στους ομιλητές. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση, για να προχωρήσουμε. Δεν θα κάνουμε διάλειμμα. Θα προχωρήσουμε αμέσως στην τέταρτη ενότητα, αφού βεβαίως τελειώσουν οι ερωτήσεις, αν υπάρχουν. Παρακαλώ, αν θέλετε να λέτε και την ιδιότητά σας και σε ποιον απευθύνετε την ερώτηση. Ο κύριος. Μισό λεπτό λίγο να πάρετε το μικρόφωνο, γιατί δεν σας ακούμε. Ναι, κύριε Στυλιανού, ποιες είναι οι 4 εταιρείες που βραβεύτηκαν, που αναφέρατε? Ευχαρίστως. Είπα να αποφύγω να πω τα ονόματα. 4 εταιρείες είναι η Pharma10 στην Κομοτηνή, η GEA, στην οποία αναφέρθηκε και ο Νίκος Ευθυμιάδης προηγουμένως, η GEA, η RayCap και με συγχωρείτε μισό λεπτό να σας πω, Βασίλη, και η Βεργίνα, ο κύριος Δημήτρης Πολιτόπουλος είναι υποψήφιος επιχειρηματίας της χρονιάς. Συγγνώμη, επιτρέπετε, κάνω λίγα πέρα το λόγο. Συγγνώμη, γιατί να αποφεύγαμε να λέγαμε τα ονόματα? Εγώ πιστεύω ότι οι ελληνικές επιχειρήσεις, οι οποίες πραγματικά προοδεύουν και αποτελούν καλά παραδείγματα, είναι χρέος όλων μας και των πολιτικών, αν κάνουμε μια προσπάθεια, που πρέπει να κάνουμε μια προσπάθεια όλοι, να απενεχοποιήσουμε την έννοια της επιχειρηματικότητας, τις καλές εταιρείες τις ελληνικές, να τις βροντοφωνάζουμε. Όχι μονάχα, δεν είναι θέμα διαφήμιση ή όχι, είναι θέμα promotion του ελληνικού επιχειρήν. Νιώθω εγώ, συγγνώμη, δεν είναι θέμα παρατήρησης, απλώς είναι προς εσάς, είναι ένα point που θέλω να βάλω. Με χαρά να πούμε ποιες ελληνικές εταιρείες ή ποιες εταιρείες βραβεύονται σε οποιοδήποτε διαγωνισμό και να το προμοτάρουμε, να το προωθήσουμε αυτό. Δεν είναι μορφή για εσάς, απλώς ένα σκεπτικό δικό μου, γιατί μιλούσαμε προηγουμένως ότι πρέπει να αλλάξουμε όλη η αντίληψη κτλ. Να ένα πρώτο απλό βηματάκι να αλλάξουμε αντίληψη. Και το λέω πρώτα για να το ακούσω εγώ, ο εκπρόσωπος του πολιτικού κόσμου, που να μην σκέφτομαι εγώ Καλαφάτης, μην τυχόν και πω κάτι καλό για μια επιχείρηση. Το αντίθετο, αφού είναι ο μόνος τρόπος για να φτάσουμε στην ανάπτυξη. Εκτός αν μπορεί να μου πει κανένας μάγος ότι υπάρχει άλλος τρόπος για να φτάσουμε στην ευημερία και στην ανάπτυξη, εκτός από αυτόν της υγιούς επιχειρηματικότητας. Γιατί στον σύγχρονο κόσμο δεν έχω, ξέρω εγώ, κανέναν άλλο δρόμο. Υπουργέ, έχετε απόλυτο δίκιο. Απλά ένιωσα ότι είμαι βέβαιος ότι έχουμε αδικήσει αρκετές ελληνικές επιχειρήσεις που δεν προλάβαμε να τις πλησιάσουμε και ήδη από αυτές που ακούστηκαν σήμερα έχω ήδη σημειώσει να τους πλησιάσουμε για το 2012. Γι' αυτό το λόγο και μόνο επειδή ένιωσα ότι αν έλεγα τα ονόματα αδικώ άλλες εταιρείες. Αλλά ευχαριστώ για την ερώτηση. Κάποιος άλλος κύριος ή κυρία, παρακαλώ? Δεν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση. Θα προχωρήσουμε στην τέταρτη. Παρακαλώ. Εδώ, αγαπητέ. Καλησπέρα. Πήρα το θάρρος να μιλήσω. Λέγομαι Φωτεινή Ευστρατιάδου Βέσνερ. Και έχω 2 ιδιότητες. Είμαι ιστορικός τέχνης μουσιολόγος, τέος συνεργάτης του Τελεολίου. Και τώρα εργάζομαι ως ασφαλιστικός σύμβουλος εδώ και μια δεκαετία. Είχα προβλέψει τις εξελίξεις, λοιπόν, και έκανα rebranding. Λοιπόν, θέλω να σας απευθύνω μία ερώτηση, η οποία με προβληματίζει εδώ και πολλά χρόνια. Και θέλω να την απευθύνω στον κύριο Καλαφάτη, επειδή αναφέρθηκε στο τέλος σε αυτό, και στον κύριο Μπουτάρη, ο οποίος είναι και υποστηρικτής εδώ και πολλά χρόνια και χορηγός της τέχνης. Λοιπόν, και θέλω να σας ρωτήσω σχετικά με τον λόγο για τον οποίο και το γεγονός ότι ο προϋπολογισμός του κράτους, από ό,τι γνωρίζω από την τελευταία ένδειξη που είχα σε σχέση με τον προϋπολογισμό του 2012, πιο αργά ή πιο σιγά? Okay. Στο τελευταίο προϋπολογισμό για το 2012, και ελπίζω να μην κάνω λάθος, ο προϋπολογισμός για τον Υπουργείο
στο Υπουργείο Πολιτισμού δεν υπήρχε καθόλου budget για τον πολιτισμό μας. Έτσι. Παρά μόνο για τον αθλητισμό. Βέβαια, δεν γνωρίζω πολλούς τουρίστες που έρχονται στην Ελλάδα για τον αθλητισμό. Και θέλω να ρωτήσω, όταν σκέφτεστε Ελλάδα, ποιο είναι το πρώτο πράγμα που έρχεται στο μυαλό σας? Και μήπως θα ήταν σκόπιμο να είχε υπαχθεί το Υπουργείο Πολιτισμού στο Υπουργείο Ανάπτυξης, με δράσεις που αφορούν στην ανάπτυξη προγραμμάτων που αφορούν στην ανάδειξη του πολιτισμού μας. Ας κάνουμε ένα Disney World, γιατί όχι, με την αρχαία Ελλάδα. Ας κάνουμε πράγματα τα οποία δεν χρειάζεται να βασιζόμαστε στο κράτος για αυτά. Μπορεί να υπάρχει και ιδιωτική πρωτοβουλία, όπως λέτε, για το επιχειρήν στον κόσμο, στον τομέα αυτό, που θα ελκύσει τουρίστες. Η βιομηχανία μας αυτή δεν είναι στην Ελλάδα. Μια από τις μεγαλύτερες βιομηχανίες της Ελλάδας είναι ο τουρισμός. Ώστε να μπορέσουμε να οδηγηθούμε στην ανάπτυξη. Και γιατί να φοβόμαστε να μιλήσουμε για τον πολιτισμό? Το αναφέρατε τελευταίο. Η έρευνα του McKinsey δεν αναφέρθηκε σε αυτό ιδιαίτερα. Και εγώ απλά θα ήθελα να βάλω την υπογραφή μου σε αυτό, να το υπογραμμίσω και να ζητήσω από οποιουσδήποτε να τολμήσουν να κάνουν κάτι γι' αυτό. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε για την ερώτηση. Το τελευταίο που είπατε, τι είναι, σε τι αναφερθήκατε στο τέλος? Να τολμήσουμε... Επικεντρωθήκατε σε ένα συγκεκριμένο κομμάτι του πολιτισμού. Εντάξει, για μένα θα ήταν πολύ εύκολο να το απαντήσω αυτό, με την έννοια ότι δεν ήταν πρωτοβουλία δικιά μας που υπήρχαν μηδενική πρόβλεψη ενδεχομένως στον πολιτισμό. Σαφώς και πρέπει να γίνει η επένδυσή μας, η μόνιμη πρέπει να είναι στον πολιτισμό. Και ο πολιτισμός δεν είναι μονάχα ο αρχαίος Φεφαίος, είναι σύγχρονος, αλλά να αποφύγω, γιατί είναι εύκολο χτύπημα για μένα. Θα μπορούσα να πω πολλά ως μέλος αντιπολίτευσης, γιατί δεν έχει κάνει η κυβέρνηση, δεν έχει επενδύσει στον πολιτισμό. Αλλά να κάνω την υπέρβαση και εγώ και να μιλήσω πιο γενικά και στο πνεύμα των καιρών, όπως είπα προηγουμένως. Ο πολιτισμός δεν είναι μονάχα το αν θα επενδύσουμε στο να φέρουμε παραστάσεις ή να κάνουμε πολιτιστικά γεγονότα σύγχρονα, να ευαισθητοποιήσουμε τους ανθρώπους σε σχέση με τα θέματα πολιτιστικά. Πολιτισμός για μένα, και αυτό θα πρέπει να αφορά την υπέρβαση που πρέπει να κάνει ο κάθε πολίτης, είναι ο καθένας μας να προσπαθεί να βελτιώσει τον τρόπο της καθημερινής του λειτουργίας, που αφορά την καθαριότητα της πόλης. Ενδεχομένως θα μιλήσει και ο Δήμαρχος, ο φίλος Γιάννης εδώ πέρα. Καθαριότητα στο σπίτι μας απ' έξω, το να κάνουμε τα του οίκου μας, το να προσπαθούμε ο καθένας στη δουλειά μας να κάνει κάτι καλύτερο, στο να σκεφτόμαστε σε επίπεδο αλληλεγγύης και να σταματήσουμε να σκεφτόμαστε τόσο ατομοκεντρικά. Αυτό είναι πολιτισμός, ακόμα και σε ένα περιβάλλον καθαρά επιχειρηματικό, και όπως είναι αυτό το οποίο συζητάμε από τώρα, γιατί γνωρίζουμε ότι οι πραγματικά σοβαρές και, αν θέλετε, οι εταιρείες που θέλουν να συμβαδίζουν το πνεύμα των καιρών, ακριβώς στο ζήτημα της αλληλεγγύης, της κοινωνικής υπευθυνότητας, του πολιτισμού, δίνουν ιδιαίτερη βαρύτητα στα ζητήματα της μέριμνας του περιβάλλοντος, του αθλητισμού, του ευζήν των υπαλλήλων και των συνεργατών. Θέλω να πω λοιπόν, ο πολιτισμός είναι μια γενικότερη έννοια που πρέπει να διαπερνά οριζόντια οποιαδήποτε δράση μας, εμάς των πολιτικών, των επιχειρηματιών, στην καθημερινή τους λειτουργία, των υπαλλήλων, των δημόσιων υπαλλήλων στην παραγωγή έργου και στην υπηρεσία τους προς τον πολίτη και ούτω καθεξής. Όσον αφορά το ζήτημα το τελευταίο για τον αθλητισμό που είπατε, σαφώς και πρέπει να υπάρξει έμφαση, συμφωνώ απολύτως, και βάρος στον πολιτισμό. Και πάλι κάνοντας το συνήγορο του διαβόλου, γιατί σας είπα ότι είμαι μοναδικός εδώ πέρα πολιτικός υπεύθυνος και δεν μου αρέσει να παίζω μόνος μπάλα. Και πάλι όμως θα πρέπει να ξέρουμε ότι πρέπει να υπάρχει και εξορθολογισμός των δαπανών και των επενδύσεων στον πολιτισμό. Γιατί πολλές φορές αυτή η έλλειψη του εξορθολογισμού και στον τομέα του πολιτισμού μπορεί να συνεισέφερε κατά τη στο να φτάσουμε στο σημείο που είμαστε μέχρι σήμερα. Ευχαριστούμε, κύριε Καλαφάτη. Κύριε Δήμαρχε. Εγώ θα σας πω, καταρχήν ο Σταύρος αυτό που είπε, το βασικότερο από όλα είναι ο πολιτισμός. Δεν είναι το να κάνουμε ποιος ξέρει τι εκδηλώσεις πολιτιστικές, έργα μουσικά ή έργα τέχνης ή οτιδήποτε. Πολιτισμός είναι η καθημερινή συμπεριφορά του πολίτη. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Προχαρούσα προχθές στην Ερμού και ήταν μια κυρία η οποία μπροστά στο μαγαζί της σκούπιζε το πεζοδρόμιό της. Και μου λέει, Δήμαρχε, λέει, κοίταξε πώς καταντήσαμε,
να καθαρίζουμε το πεζοδρόμιό μας. Της λέω και δεν είσαι πουθενά ακόμα, της λέω. Αν δεν το καθαρίζεις θα σου έρθει πρόστιμο. Διότι δεν είναι δυνατόν να περιμένουμε να τα κάνει όλα το κράτος. Είμαστε, όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως, η τελευταία σοβιετικού τύπου οικονομία στον κόσμο. Λοιπόν, θα σας πω και ένα δεύτερο παράδειγμα. Στην αρχές Ιουλίου κάναμε μια συμφωνία με το Υπουργείο Πολιτισμού. Μου ζητήσανε καμιά 25 εργαζόμενους από το Δήμο και το λέω αυτό επανειλημμένα πια, για να ανοίγουν τις αρχαιολογικούς χώρους στις απογευματινές ώρες, δηλαδή από τις 2 μέχρι τις 8-9 το βράδυ. Και πράγματι έστειλα την. Ήταν προφορική η συμφωνία. Έστειλα καμιά 25 άτομα σε εθελοντική βάση, όχι πάτε όποιοι να είναι. Λοιπόν, σχεδόν σε χρόνο μηδέν αντέδρασε καταρχήν το Σωματείο των Φυλάκων των χώρων, οι οποίοι είπαν δεν μπορεί, λες και το να ανοίγεις και να κλείσεις την πόρτα, θέλει να γίνει να είσαι πυρηνικός επιστήμονα, ας πούμε. Το δεύτερο μετά αντέδρασε το Σωματείο των Εργαζομένων του Δήμου, που είπαν ότι δεν μπορείς να το μετακινήσεις εάν δεν υπάρχει σύμφωνη γνώμη και διάφορα τέτοια ωραία. Και μετά αντέδρασε και η ΑΔΔ. Αυτό θα πει ότι ενώ λειτουργήσε κατά μήνα αυτή η ιστορία, μετά κατέρευσε. Και σε αντίθεση με αυτό θα σας πω κάτι άλλο. Ήταν τις προάλλες, ήταν καμιά 25 Τούρκοι, πράκτορες, επιμελητήρια και τέτοια, την Τουρσάντη. Η Τουρσάντη είναι η Ένωση Τουριστικών Πρατόρων της Τουρκίας, η οποία είναι πολύ ισχυρή η Ένωση. Αυτοί μας είπανε το ότι έχουν αναλάβει σαν Ένωση και έχουν πολύ ισχυρή αυτή ικανότητα, έχουν αναλάβει την διαχείριση όλων των αρχαιολογικών χώρων της Τουρκίας. Από την κορφή ως τα νύχια. Αυτό λέει πάρα πολλά πράγματα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία και καμία αντίρρηση το ότι οι αρχαιολογικοί μας θησαυροί, σε όποια χρονική περίοδο και να ανάγονται αυτοί, είναι καταρχήν πρέπει να διαφυλάσσονται από επιστήμονες που ξέρουν αυτό που κάνουν. Αλλά από την άλλη μεριά, η επισκεψιμότητα αυτών των χώρων δεν απαγορεύεται από την όποια επιστημονική, ας πούμε, ή δεν ξέρω εγώ τι κατάσταση πρέπει να υπάρχει σε αυτά τα μουσεία. Λοιπόν, με τέτοια μυαλά δεν θα πάμε ποτέ πουθενά. Αυτή είναι και το ξέρω από πολύ βαθιά μέσα στο Υπουργείο Πολιτισμού παλεύουν για να σπάσουν αυτό το κατεστημένο που υπάρχει. Δεν σπάει εύκολα. Γιατί είπαμε, έχουμε μια νοοτροπία τέτοιου τύπου. Όσο δεν για τα λεφτά του προϋπολογισμού που έχει το Υπουργείο Πολιτισμού, σε εμάς τουλάχιστον αυτά τα λεφτά που δίνει το Υπουργείο Πολιτισμού και για την Biennale και για το Φεστιβάλ Γαστρονομίας κλπ. Έχουν έρθει μέσα από τον ΟΠΑΠ. Διότι μην ξεχνάμε ότι ο ΟΠΑΠ είναι το μεγάλο ταμείο του κράτους. Δεν ξέρω αν απάντησα τις ερωτήσεις σας. Να ευχαριστήσουμε. Για μένα η ερώτηση της αγαπητής κυρίας ήταν λίγο ρητορική. Ήθελα να δώσει την έμφαση το πόσο σημαντική είναι η ελληνική κληρονομιά και πόσο πρέπει να επενδύσουμε στον πολιτισμό γενικότερα. Να τελειώσουμε όμως εδώ πέρα. Παρακαλώ. Πρέπει να κλείσουμε. Ένα σχόλιο μπορώ. Δέχτομαι άλλη μια ερώτηση ή να κλείσουμε. Η τελευταία ερώτηση, παρακαλώ, γιατί έχουμε φύγει πάρα πολύ από χρόνο. Συγχωρέστε με. Στον κύριο Καλαφάτη η ερώτηση. Θα ήθελα να μου πείτε πώς σκέφτεται η Ελλάδα να χειριστεί το nation branding μέσω στους διεθνείς οργανισμούς. Συγγνώμη, το όνομά σας και την ιδιότητά σας. Συγγνώμη. Είμαι υπάλληλος του Υπουργείου Πολιτισμού και εγώ. Θα συμφωνήσω με την κυρία ότι το Υπουργείο πρέπει να ενταχθεί μέσα στο Υπουργείο Ανάπτυξης. Είμαι και ταυτόχρονα μεταπτυχιακή φοιτήτρια στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, στο ΔΕΣ, το Διεθνών και Ευρωπαϊκών Σπουδών. Και ο τίτλος της διπλωματικής μου εργασίας είναι ακριβώς το nation branding, αλλά μέσα στους διεθνείς οργανισμούς. Δηλαδή, ΝΑΤΟ, ΟΗΕ, UNESCO. Πώς σκέφτεται η Ελλάδα να λειτουργήσει, να χρησιμοποιήσει το brand, το όνομά της μέσα σε αυτό το χώρο που λέγεται διεθνές. Καταρχάς, έχουμε μια νέα κυβέρνηση, η οποία μπορεί να απαντήσει για τον οργανισμό της Ελλάδας. Εγώ είμαι ένας βουλευτής της Θεσσαλονίκης, εδώ αυτή τη στιγμή και με αυτή τη ιδιότητα είμαι εδώ και ένας φίλος. Μπορώ κάποιες σκέψεις δικές μου, δεν ξέρω αν ενδιαφέρουν το κοινό. Με πολλούς τρόπους. Νομίζω ότι ο πολιτισμός θα μπορούσε να αποτελέσει καταρχάς για το θέμα της ανάπτυξης. Υπάρχει μια άλλη άποψη που λέει γιατί να υπάγεται. Το Υπουργείο Πολιτισμού στο Υπουργείο Ανάπτυξης αποκτά πολύ μεγαλύτερη οντότητα η έννοια του πολιτισμού όταν υπάρχει ένα αυτόνομο Υπουργείο το οποίο
λειτουργεί έτσι, ως ξεχωριστή οντότητα. Άρα υπάρχουν σκέψεις σε αυτό. Εγώ, παραδείγματος χάρη, πιστεύω ότι σαν Υπουργείο Πολιτισμού είναι ακόμα πιο δυναμικό, αρκεί να το δώσει η πολιτική, εκάστοτε πολιτική εξουσία τα απαραίτητα προσόντα και τα χέγγια. Από εκεί και πέρα, νομίζω το ερώτημά σας είναι αυτόνετα στους διεθνείς οργανισμούς, όχι σε όλα τα διεθνή φόρα, στους διεθνείς οργανισμούς, στη δράση της κάθε επιχειρηματικής αποστολής, στον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρεται ο Έλληνας της ομογένειας στο εξωτερικό, έτσι μεταφέρεται η έννοια του ελληνικού πολιτισμού. Και βεβαίως είμαι από εκείνους που πιστεύουν ακράδαντα, είναι λίγο αιρετικό και ακούγεται και λιγάκι παράξενα στα αυτιά κάποιων, ότι πρέπει, και αυτό ισχύει και για τη Θεσσαλονίκη, μου επιτρέπετε να μιλάω για τη Θεσσαλονίκη γιατί είμαι βουλευτής Θεσσαλονίκης και η αγωνία μου είναι μεγάλη για την πόλη, ότι βεβαίως και η ιστορία μας είναι ένδοξη και μοναδική, βεβαίως και πρέπει να την τιμούμε και να την αναδεικνύουμε, όμως πρέπει κάποιοι από εμάς να σταματήσουμε να σκεφτόμαστε ότι ο μόνος τρόπος επένδυσης για τους Θεσσαλονικείς είναι αυτός που αφορά τα ιστορικά χρόνια της πόλης. Πρέπει να επενδύσουμε στο μέλλον της Θεσσαλονίκης και όχι μονάχα στην ιστορία, την ένδοξη και πλούσια ιστορία της Θεσσαλονίκης. Και αυτό έχει να κάνει με τα ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα που έχει η πόλη της Θεσσαλονίκης και της χώρας μας. Και αυτά, αν θέλετε, αν τα αναδείξουμε, και είναι μια άλλη κουβέντα αυτή, και αυτά είναι στοιχεία πολιτισμού. Πιστεύω λοιπόν ότι ο πολιτισμός διαπνέει κάθε δράση δημόσιου ή ιδιωτικού φορέα και αποτελεί βασικό κομμάτι καλής πρεσβείας, το να είσαι καλός πρεσβευτής στο εξωτερικό ή στα διεθνή φόρα, σε διεθνείς οργανισμούς ή και σε οποιαδήποτε άλλη δράση έχει ο κάθε Έλληνας πολίτης με οποιαδήποτε ιδιότητα προς τα έξω. Ευχαριστώ. Θα παρακαλέσω τον κύριο Στυλιανού, η τοποθέτησή του, το σχόλιο του είναι 1 λεπτό, αν έχετε την καλοσύνη, γιατί πραγματικά πρέπει να κλείσουμε την τρίτη ενότητα. Ένα πολύ γρήγορο σχόλιο και ερώτημα προς τον κύριο Υπουργό, επειδή με ενθαρρύνει η επικοδομητική στάση του. Οι επιχειρηματίες, αναφορικά με το θέμα μας για το rebranding, είμαι βέβαιος ότι θα κάνουν αυτό που πρέπει να κάνουν. Νομίζω ότι το ερώτημα και η αγωνία, πιστεύω, των περισσότερων στην αίθουσα όλων των συνέδρων εδώ αναφορικά με το θέμα, είναι εάν πιστεύετε ότι τα πολιτικά κόμματα και οι μελλοντικές κυβερνήσεις θα μπορέσουν να αλλάξουν και να παρακολουθήσουν τα νέα δεδομένα που αντιμετωπίζει η χώρα μας. Κέριο το ερώτημα που θέτετε και νομίζω απασχολεί πολλούς πολίτες αυτή τη στιγμή, ιδιαίτερα αυτή τη στιγμή. Πρώτον, είναι αναγκασμένα εκ των πραγμάτων. Αν δεν μπορούσαν να κάνουν τα κόμματα τη δικιά τους υπέρβαση, θα τους υπερβεί η ίδια η κοινωνία και οι ίδιοι οι πολίτες. Πολλοί λένε ότι έχουν καθυστερήσει τα κόμματα σε μεγάλο βαθμό στο να αντιληφθούν την αναγκαιότητα της κοινωνίας και της οικονομίας και να προσαρμοστούν αναλόγως. Εγώ θα υπερθεματίσω και θα πάω και ένα βήμα παραπάνω. Κανονικά τα κόμματα θα έπρεπε να ήταν ένα κλικ, ένα βήμα μπροστά από την κοινωνία και την οικονομία και να τρέχουν και να δρομολογούν τις εξελίξεις, διαβλέποντας το διεθνές οικονομικό επιχειρηματικό περιβάλλον και όχι μόνο. Σε κάθε περίπτωση όμως, επειδή μιλάμε και σε ανθρώπους επιχειρηματίες και τεχνοκράτες, πρέπει να αντιμετωπίσουμε την πραγματικότητα και η πραγματικότητα είναι αυτή που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Έστω λοιπόν και έτσι αν θέλετε, σε αυτό το σημείο, νομίζω ότι τα κόμματα, και αυτό είναι χαρακτηριστικό των ζωντανών πολιτικών οργανισμών, θα μπορέσουν να ενεργοποιήσουν τα ανακλαστικά τους, να πιάσουν τα σημεία των καιρών, να ευαισθητοποιηθούν και να ακουμπήσουν τις ανάγκες των πολιτών. Εκείνο που πιστεύω ακράδαντα είναι ότι θα πρέπει να υπάρξουν οβιδιακού τύπου μεταμορφώσεις και αλλαγές στον τρόπο λειτουργίας των δομών των διαδικασιών και στον δημόσιο τομέα. Παραδείγματος χάρη, σας λέω μια μελέτη που κάνω για τον δικό μου τομέα, τον ενεργειακό, όπου κάνω μια καταγραφή, παραδείγματος χάρη, των μεγάλων γραφειοκρατικών αναχωμάτων που υπάρχουν για να γίνουν μεγάλες ενεργειακές επενδύσεις, που είναι ένα μεγάλο ζητούμενο στο κομμάτι των επιχειρηματικών, γιατί να υπάρχουν τόσες γραφειοκρατικά αναχώματα σε μια μεγάλη επένδυση. Εγώ αναφέρομαι στο ενεργειακό, αλλά δεν είναι μονάχα ο δημόσιος τομέας, είναι και μια αντίληψη. Γι' αυτό, αν με παρατηρήσετε προηγουμένως, μίλησα για μια ολική αλλαγή όλου του συστήματος, ό,τι εκφράζεται από αυτό το σύστημα, που συμπεριλαμβάνει, παραδείγματος χάρη, την επιχειρηματική αντίληψη. Γιατί αν θέλουμε να μιλήσουμε, και κλείνω εδώ, για ζητήματα που πρέπει να αλλάξουμε και αν τα κόμματα που λέτε εσείς πρέπει να αντιληφθούν, ας πούμε, τα σημεία των καιρών, αυτό δεν είναι μονάχα σημεία των κομμάτων. Παραδείγματος χάρη, τίνω και μου αρέσει να είμαι έτσι λιγάκι προκλητικός ενδεχομένως, σε πολύ μεγάλο βαθμό και ο τρόπος αντίληψης της επιχειρηματικής κουλτούρας θα πρέπει να αλλάξει. Ένα μέρος του μοντέλου που παράξαμε
είχε να κάνει και με το μεγάλο, πολύ μεγάλο κρατικοδίαιτο επιχειρηματικό μοντέλο που αναπτύχθηκε. Και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε, αν θέλουμε, όπως οι πολιτικοί πρέπει να κάνουν, ας πούμε, να δουν τα πράγματα κατάματα. Πρέπει όλοι όσοι συμμετέχουμε στη δημιουργία της κοινωνίας και της οικονομίας να δούμε ότι πρέπει σιγά-σιγά, παραδείγματος χάρη, να επενδύσουμε περισσότερο στην έρευνα. Παραδείγματος χάρη, οι μεγάλες επιχειρήσεις να σταθούν στα πόδια τους, να δώσουν μεγαλύτερο βάρος στο human resources management, παραδείγματος χάρη, να κάνουν καλύτερη επιλογή, καλύτερη αξιολόγηση προσωπικού, να παίξουν με πιο εξωστρεφείς όρους σε ένα περιβάλλον, να μην φοβηθούν να βγουν έξω. Και μια σειρά άλλων πραγμάτων. Θέλω να πω λοιπόν ότι είναι ένα συνολικό εγχείρημα που οφείλουμε να το κερδίσουμε όλοι μαζί, γιατί όλοι μαζί είμαστε σε αυτό το καράβι που λέγεται η Ελλάδα και επειδή πιστεύουμε όλοι στα πολύ μεγάλα πλεονεκτήματα που έχει, πρέπει να επενδύσουμε σε αυτά. Να επενδύσουμε επιτέλους στα πλεονεκτήματά μας και όχι να επενδύσουμε όπως σε μεγάλο βαθμό κάναμε στο παρελθόν στα μειονεκτήματά μας. Και είναι η ώρα για πράξεις, γιατί δεν υπάρχει άλλος χρόνος. Γιατί αν δεν γίνουν πράξεις αυτά που λέμε, δεν θα έχουμε επιχειρήσεις στο αμέσως επόμενο διάστημα. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Καλαφάτη, τον κύριο Μπουτάρη, τον κύριο Στυλιανού. Ορίστε. Τους διοργανωτές. Και ελπίζω την επόμενη φορά που θα βρεθούμε να έχουμε κάνει ένα βήμα παραπάνω προς αυτές τις κατευθύνσεις που συζητάμε. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ.